Χρόνια πολλά και καλή χρονιά σε όλο τον κόσμο. Ένα γρήγορο φαγάκι, χοιρινές μπουκίτσες με ωραίες πολύχρωμες πιπεριές, το οποίο όλο αυτό θα μαγειρευτεί με κρασάκι και πορτοκάλι. Πάμε να το ετοιμάσουμε. Θα ρίξω μέσα το λάδι μου, θέλω να τις τσιγαρίσω και θα ρίξω και τα αγαπημένα μου μυρωδικά. Αλάτι, κάρι και ρίγανη. Θα ρίξω βέβαια και τις πιπεριές τώρα. Τώρα το κρεατάκι μου έχει πάρει χρώμα από όλες τις πλευρές. Θα ρίξω το χυμό από ένα πορτοκάλι και θα το αφήσω ένα λεπτάκι δύο να σιγοβράσει με το χυμό του πορτοκαλιού. Πω, τα αρώματα από το πορτοκάλι είναι απίστευτα. Να ξέρετε, το χοιρινό αγαπάει πολύ το πορτοκάλι. Αφού τώρα για ένα-δυο λεπτάκια έβρασε με το πορτοκάλι, θα ρίξω 1,5 ποτήρι του νερού κρασί. Λευκό κρασί έβαλα εγώ. Έχει περάσει 1/4 περίπου. Έχω βάλει σε ένα ποτήρι λίγο νεράκι και 2 κουταλιές μουστάρδας. Θα αφήσω τώρα να πάρει μία βράση ακόμα. Σε αυτό το στάδιο θα προσθέσω το ρύζι μου, γύρω στα 250 με 300 γραμμάρια ρύζι για πιλάφι και ζεστό νερό, ώστε να μπορέσει να βράσει. Να το καλύψουμε. 1-2 κουπίτσες όσο. Και θα το ελέγχετε κιόλας, βλέπετε. Θα βράσουμε σε σιγανή φωτιά, θα βράσουμε για περίπου 20 λεπτάκια, όσο ακριβώς μας λέει το ριζάκι που χρησιμοποίησαμε, έτσι, στις οδηγίες. Τώρα θα προσθέσω λίγο αλατάκι ακόμα και θα τρίψω και λίγο πιπέρι που δεν πρόσθεσα. Εμένα μου αρέσουν έτσι τα καυτερά φαγητά. Εσείς όσο πιπέρι θέλετε. Θα ρίξω και λίγο νεράκι γιατί το βλέπω και το απορρόφησε. Ανάλογα θα είστε δίπλα στο φαγητό, γιατί τα φαγητά θέλουν συνεχώς την προσοχή μας για να γίνουν νόστιμα και να μην μας καούν. Πάμε να δοκιμάσουμε. Καλή όρεξη σε όλους. Το πιλάφι υπέροχο, σπυρωτό, έτσι όπως πρέπει να είναι. Το κρεατάκι πάρα πολύ ωραία. Νιώθεις όλα τα αρώματα από το κάρι, από το πορτοκάλι, από το κρεασάκι. Υπέροχο και γρήγορο φαγάκι. Κάντε το και θα με θυμηθείτε. Καλή επιτυχία σε όλους. Αν σας άρεσε το βίντεό μας, κάντε like και εγγραφή.